Τα 4x100 μεικτή ομαδική αγόρια 11 ετών κέρδισε το Φάληρο και πάμε τώρα στο φινάλε, στις προαγωνίες κατηγορίες και στις κοιτάλες τώρα το πρωί. Με τα 4x100 μεικτή ομαδική αγόρια 12 ετών, μία σειρά, διαδρομή 1 είναι ο Πανελλήνιος, στη διαδρομή 2 ο Γυμναστικός Σύλλογος Περιστερίου, στη διαδρομή 3 η ΝΕΠ, στη διαδρομή 4 ο Ναυτικός Όμιλος Αργοστολίου, στη διαδρομή 5 ο Ποσειδώνας Ιωαννίνων, στη διαδρομή 6 ο Ναυτικός Όμιλος Πατρών και στη διαδρομή 7 ο Ναυταθλητικός Όμιλος Λουτρακίου Άγιοι Θεόδωροι. Και μετά την ολοκλήρωση και αυτού του αγωνίσματος θα πάμε στα 50 μέτρα ύπτιο γυναικών που παρουσιάζουν τεράστιο ενδιαφέρον και στα 50 μέτρα ύπτιο ανδρών φυσικά, στα 50 μέτρα ελεύθερο, στα 100 μέτρα πεταλούδα, στα 100 μέτρα πρόστιο, στα 200 μέτρα ύπτιο, στα 200 μέτρα ελεύθερο και στα 200 μέτρα μεικτή ατομική για να ολοκληρωθεί το πρώτο μέρος του σημερινού μαραθωνίου. Το κυρίως μενού σήμερα της διοργάνωσης και τεράστιο ενδιαφέρον από μικρούς και μεγάλους. Το απόγευμα θυμίζουμε θα πραγματοποιηθεί η τελετή έναρξης του Swimming Christmas Cup 2014. Παρουσία επισήμων, φορέων της περιοχής. Οι διοργανωτές έχουν ετοιμάσει κάποιες εκπλήξεις, κάποια happenings και βραβεύσεις. Βλέπετε εδώ μία ακόμα αλλαγή. Το Ποσειδώνας Ιωαννίνων. Στη διαδρομή 3 η ΝΕΠ με το μαύρο σκουφάκι. Στη διαδρομή 2 είναι ο Γυμναστικός Σύλλογος Περιστερίου. Είναι στη διαδρομή 3 με το μαύρο σκουφάκι. Προηγείται. Στη διαδρομή 2 είναι το Περιστέρι, Γυμναστικός Σύλλογος Περιστερίου. Στη διαδρομή 5 είναι ο Ποσειδώνας Ιωαννίνων. Πάμε για μία ακόμα αλλαγή. Ακούσατε τώρα από τα μεγάφωνα
Και αν δεν ακούσατε, σας το μεταφέρουμε κι εμείς, ότι οι αγώνες το απόγευμα θα ξεκινήσουν στις 7, καθώς θα προηγηθεί η τελετή έναρξης. Βλέπουμε λοιπόν εδώ με το πράσινο σκουφάκι τον Ποσειδώνα Ιωαννίνων να τερματίζει μετά την ΕΠ. Δεύτερος και τρίτος ο Γυμναστικός Σύλλογος Περιστερίου. Πρώτη λοιπόν η ΕΠ, δεύτερος ο Ποσειδώνας Ιωαννίνων και τρίτος ο Γυμναστικός Σύλλογος Περιστερίου.